Καλησπέρα να πω, πρωτού αρχίσω να σας συστηθώ. Είμαι ο DNQ και ήρθα διάλεξη να κάνω εδώ. Εκπρόσωποι πολλοί φτιάξαν δικό τους κίνημα, χωρίς να υπολογίζουν το ψυχασθενή από το ίδρυμα που έσκασε. Σαν βομβαρολογιακή έφερε τη μουσική ασθένεια μεταδοτική, χωρίς να υπολογίσει τα αποτελέσματα. Καθώς οι εξαφανίσεις των ανθρώπων μοιάζουν δέσματα για αυτόν. Δύσβατος ο παιδικός του δρόμος, ταξίδευε σε μέρη που είχε ο δικός του κόσμος. Όμως προσγειώθηκε απότομα, ξαφνικά η ζωή του έμοιαζε σκηνής απόκομμα. Οι γιατροί είχαν πει ότι ζει στην παράνοια. Εγώ όμως εκτός αυτού διέκρινα διάνοια. Η εξήγηση είναι ότι κοίταξα την ψυχή του και κάτι μου έλεγε πως είχα κοινά μαζί του. Τον έψαξα σε μέρη από μέρα, αναζήτησα, κατάφερα να τον βρω και όταν τον πλησίασα την κρυσά. Ταλαιπωρημένη ύπαρξη το βλέμμα του αποτυπωνότανε στην πένα μου. Τότε κατάλαβα πως έπρεπε να ζήσω την ικανοποίηση μαζί του να νικήσω τους πάντες που κάνανε κακό πάνω στα θέλω μας. Ένα σωρό μαλάκες που δείξαμε μηδές μας. Οι σφαίρες μας σήμαναν την αρχή του τέλους σας. Αποκεφαλισμό σας θα είναι σαν τις Μέδουσας. Ηλίθιες συνήθειες λέγανε ότι έχω. Διάλεξα ένα τείχος απ' το φαίνεσθε να απέχω. Δεν προτρέχω ούτε υποτιμάω καταστάσεις. Αλήθειες για να τις βρεις πρέπει καλά να ψάξεις. Παράδειγμα 38 ήτανε ο ψυχασθενής που με βοήθησε να σκοτώσω πολλούς άνεδεις. Συνειδητοποίησα πως δεν ήταν συμμαχητής. Απ' την αρχή ήταν κομμάτι της δικής μου της ψυχής. Επί της ουσίας ήμασταν ένας άνθρωπος που εξόντωσε τους πάντες. Στο διαβατούσαν άντρωτος αθάνατος. Ο λόγος του και απαράβατος στις μάχες της ζωής του. Δεν πήγαινε αδιάβαστος ποτέ του. Γνωρίζοντας πολλές κινήσεις γύρω του, εξόντωνε μεθοδικά τον κάθε του αντίπαλο σαν υφαλό. Τον φύτευε μέσα στη θάλασσα. Κανένα από τα σχέδια που έκανα δεν χάλασαν. Για το τέλος φυλάω κάτι ακόμα που μου είχε πει ένας γέροντας πριν πολλά χρόνια. Να μην υποβαθμίζεις για τους άλλους τα θέλω σου. Έτσι σταδιακά σφραγίζεις και το τέλος σου. Αυτό το είχα στο μυαλό μου σαν το φύλαχτο που θα με βοηθήσει ψηλά να αναρριχηθώ μέχρι που ήρθε η μέρα. Τέλος να βάλω σε όλο αυτό αφού εκπλήρωσα το στόχο που είχα βάλει εγώ.